πρόσεχε τα πουλάκια. Κοιτάξτε, μαυρινόγερος! Γκολ! 4-0! Αυτό είναι ζαβολιά! Σε ευχαριστώ, Καρολίνα. Καλοσύνη σου που μαζεύεις όλες αυτές τις φλούδες κάστανου. Αν τις πατήσει κανείς θα πονέσει πάρα πολύ. Φαντάσου να καθίσεις πάνω τους. Καρολίνα, βοήθεια! Ευχαριστώ. Δεν καταλαβαίνω. Πώς το κάνεις αυτό χωρίς να τσιμπηθείς? Έχω καβούκι και πολύ παχύ δέρμα. Δεν τελείωσα ακόμα μαζί σου. Αυτό είναι. Βρήκα τι θα κάνω. Μπράβο σου, Μπιλ. Πολύ έξυπνο. Ο Μπιλ, τι κεφάλας. Πάντα παίζει με ένα ξύλο. Μπιλ, Καρολίνα, έχω φοβερά νέα. Τα γαλαζοπούλια μόλις έκαναν μωράκια. Μωρά, γαλαζοπούλια. Πάμε! Πάμε να τα δούμε από κοντά. Κρατήσου καλά, Καρολίνα. Γεια σας, μικρούλια. Είναι πανέμορφα. Τα λέμε, πουλάκι. Τελειώσαμε. Με βοηθήσατε πολύ. Ευχαριστώ. Καπετάνιε! Ώστε θέλεις να μασουλήσεις τα ανυπεράσπιστα πουλάκια, έτσι? Γιουπι, πέταξα στον αέρα. Τα πουλάκια σε ευγνωμονούν, Μπιλ. Είσαι φανταστικός. Ναι, αλλά ξέρω το καπετάνιο και θα ξανάρθει. Γεια, Μπιλ, τι τρέχει? Πάνω στην ώρα, παιδιά. Θέλω τη βοήθειά σας. Η κυρία Στικ φοράει σαγιονάρες. Αυτό είναι ζαβολιά. Το κατάλαβες? Ναι, το κατάλαβα. Ωραία. Τώρα θα δοκιμάσουμε το σχέδιο Β. Να και ο κουφιοκέφαλος Φλαφ. Θα μου είναι πανεύκολο να τον ξεφορτωθώ. Είναι ακριβώς ό,τι χρειάζομαι. Συναγερμός, πεινάω πολύ. Μισό λεπτό. Ένα σάντουιτς. Δεν μπορώ, είπα ότι θα μείνω εδώ. Δεν το υποσχέθηκα. Μα πού πήγε? Εκεί είσαι. Αυτό το σάντουιτς παίζει τη γάτα με το ποντίκι. Άρθει αρχεδάσουμε.
Φίλε, ακίνητος, ψηλά τα πόδια. Συλλαμβάνεσαι για χάζεμα από πρόθεση. Αντίο, Φλαφ, καλή σου διασκέδαση. Δεν είναι κανείς. Τα πουλιά είναι όλα δικά μου. Παραλίγο να με πιάσει. Αχ, είναι παντού. Μπράβο, παιδιά. Εσύ πού ήσουν? Μετατρέψαμε τον καπετάνιο σε κάκτο. Το θέμα είναι ότι θα ξαναέρθει. Τι θα κάνουμε τώρα? Δεν ξέρω. Να ζητήσουμε τη βοήθεια του Μπόμπι. Ωραία ιδέα, Καρολίνα. Εσείς μείνετε εδώ για να προσέχετε τα πουλιά. Να προσέχετε. Το 14, σας συντρίψαμε. Ναι, αλλά κάνατε συνέχεια ζαμπολιές. Πίσω σας, έρχεται ο Μπιλ και η Καρολίνα. Σταμάτα, δεν την πατάμε πια με τα κόλπα σας. Τι είναι, Μπιλ, θέλεις να μου δείξεις κάτι? Μιαου. Γάτα, κάνεις τη γάτα. Κοιτάξτε, μια φωλιά με πουλάκια. Τώρα κατάλαβα, μια γάτα θέλει να τα φάει. Και σίγουρα αυτός είναι ο καπετάνιος. Ξέρω τι θα κάνουμε, αλλά θέλω χρόνο. Μπορείτε να κρατήσετε τον καπετάνιο μακριά για λίγο? Μα πού πήγες και έμπλεξες αυτή τη φορά, ανόητο γατί? Τι έγινε? Φίλε, κοιμήθηκες. Ναι, και ήταν υπέροχο. Ονειρεύτηκα ότι ήμουν σε ένα δάσος που στα δέντρα φύντρωναν κοτομπουκές. Έλα, μα πού έβαλα εκείνο το κοντρόλ? Αχα, να το! Θα τα φάω τα πουλάκια και κανείς δεν θα με σταματήσει. Κανείς! Ποντίκι! Μια νόστιμη λιχουδιά για να μου ανοίξει την όρεξη. Επιχείρηση αντιπερισπασμός φάση πρώτη. Αυτό το ποντίκι μου τη δίνει στα νεύρα. Θα λέμε. Έξω από εδώ! Πήγαινε το ποντίκι